Σύμφωνα με τη μυθική παράδοση, πρώτοι κάτοικοι του νησιού ήταν οι Πελασγοί. Το όνομά του όμως το πήρε από το Λέσβο. Το νησί επικίστηκε ξανά τη δεύτερη χιλιετία από τους Αχαιεολείς. Η πρωτογεωμετρική και η γεωμετρική χρόνη ήταν μια σκοτεινή περίοδος για τη Λέσβο. Κύρια σχολεία των κατοίκων ήταν η καλλιέργεια της γης και η ναυτιλία. Το πρώτο πολίτευμα των λεσβιακών πόλεων φαίνεται ότι ήταν η βασιλεία και η συνέχεια πέρασαν από την ολιγαρχία στην τυραννία. Χάρη στο σοφό Πιτακό απέκτησαν δημοκρατικό πολίτευμα. Το νησί κατέλαβαν σταυροφόροι. Η Λέσβος στη Βυζαντινή περίοδο ανήκει στην επαρχία των Νήσων. Την περίοδο 1355 μέχρι 1462 το νησί άνοικε στη γενεωτική οικογένεια των Κατελούζων. Το 1462 το νησί πολιορκείται από τον Μωάμεθ το δεύτερο και η Μυτιλήνη παραδίδεται ύστερα από 14 ημέρες. Μετά την κατάληψη Μυτιλήνης, οι Τούρκοι την καταστρέφουν και σφάζουν μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Η Λέσβος απελευθερώθηκε από τους Τούρκους στις 8 Νοεμβρίου του 1912 από το στόλο του Ναύαρχου Κουντουριώτη και η πλήρης ενσωμάτωσή της με την Ελλάδα έγινε το 1914. Μετά τη μικρασιατική καταστροφή και την ανταλλαγή πληθυσμών που ακολούθησε, η Λέσβος δέχεται τους πρόσφυγες. Οι πρόσφυγες προσέφεραν φθηνά εργατικά χέρια και βοήθησαν στην ανάπτυξη νέων καλλιεργειών. Στον Ελληνοϊταλικό, Ελληνογερμανικό και Εμφύλιο πόλεμο το νησί τίνει φόρο αίματος. Ο Θεόφιλος Χατζημιχαήλ Θεόφιλος ήταν ο μείζων λαϊκός ζωγράφος της ελληνικής τέχνης. Κυρίαρχο στοιχείο του έργου του είναι η ελληνικότητά του και η εικονογράφηση της ελληνικής λαϊκής παράδοσης και ιστορίας. Η Σαμφώ γεννήθηκε στην Ερυσό της Λέσβου. Συγκέντρωσε γύρω της νεαρές όμορφες φίλες για να τους διδάξει τις τέχνες της μουσικής και της ποίησης. Μετά το θάνατό της στην πατρίδα της Λέσβο, έκοψε νόμιζο με τη μορφή της. Η Σαμφώ έγραψε ερωτικά ποίηματα, ύμνους στους θεούς και επιθαλάμια. Τα σημαντικότερα και πολυμυθέστερα είναι γεμάτα από επιδρομίες, γλέντια και χορούς, τη διατήρηση των παραδόσεών της. Η Λέσβος της χρωστά κυρίως τα υπέροχα παραθαλάσσια και ορεινά χωριά της, που λόγω της γεωγραφικής απομόνωσης, της κοινωνικής δομής και της ιστορίας τους, τη στηρούν απαραίτητα εδώ και αιώνες. Η σφαγή του Ταύρου θεωρείται εντυπωσιακή και είναι απομεινάρτη των χριστιανικών θυσιών. Το έθιμο έχει ρίζες του 17ου αιώνα. Κατά τη διάρκεια του γίνονται επικοί αγώνες και ετοιμάζουν το παραδοσιακό κισκέκ, κρέας με σιτάρι,
που βράζει μέσα σε μεγάλα καζάνια και κατόπιν μοιράζεται στους προσκυνητές. Τα περισσότερα πανηγύρια πραγματοποιούνται προς τιμή των Αγίων της Ορθόδοξης Εκκλησίας σε όλη τη διάρκεια του χρόνου, ιδιαίτερα όμως στη θερινή περίοδο. Μία δεύτερη ακολουθία εθήμων που αποκτούν σταδιακά παλαισβιακή διάδοση μετά τη δεκαετία του 1950 είναι αυτά που συνδέονται με την κουλτούρα του αλόγου. Το άλογο κατέχει σήμερα σημαντική θέση στα λεσβιακά πανηγύρια. Μία δεύτερη ακολουθία θύμα που αποκτούν σταδιακά παλαισβιακή διάδοση μετά τη δεκαετία. Παραδοσιακά προϊόντα Μυτιλήνης. Η Λέσβος φημίζεται και για τα παραδοσιακά προϊόντα της γης της, αλλά και της θάλασσας που την περιβάλλει. Λάδι, αρωματικά σαπούνια, γλυκά κουταλιού, αγιασότικος χαλβάς, ούζο, λαδοτήρι, αλίπαστα, ξυλόγλυτα, κεραμικά, υφαντά, παραδοσιακά ζυμαρικά, τοπικές μαρμελάδες, καρύδια, μήλα, κεράσια, βότανα, μέλι, αντίκες. Είναι κάποια από τα είδη που μπορείς να αγοράσεις. Κάποια προϊόντα από αυτά είναι το ούζο. Το ούζο είναι μείγμα αιθιλικής αλκοόλης, νερού και διαφόρων αρωματικών βοτάνων, μεταξύ των οποίων περιλαμβάνεται πάντα ο γλυκάνισος. Το ούζο είναι συνήθως μόνο σε μικρό ποσοστό προϊόν απόσταξης σταφυλών και τουλάχιστον 20%, ακόμα και 100%. Η απόσταξη γίνεται σε ειδικά αποστακτήρια, τα καζάνια, τα οποία είναι κατά προτίμηση φτιαγμένα από χαλκό. Μετά την ανάμειξη των συστατικών ακολουθεί το βράσιμο του μείγματος περισσότερο από μία φορά. Το τελικό προϊόν έχει συνήθως ανάμεσα σε 40 και 50 αλκοολικούς βαθμούς. Παραδοσιακό ελληνικό σκληρό τυρί παρασκευάζεται αποκλειστικά στη Μυτιλήνη από πρόβιο γάλα ή μείγματά του με κατσικίσιο. Οριμάζει για τουλάχιστον 3 μήνες σε υπόγειες αποθήκες και δροσερούς θαλάμους. Είναι γνωστό και με το όνομα κεφαλάκι. Οι παλιότεροι το διατηρούσαν σε ελαιόλαδο, για το λόγο αυτό άλλωστε ονομάζεται λαδοτήρι. Πασίγνωστη σε όλο τον κόσμο εδώ και αιώνες, η σαρδέλα καλονής ή παπαλίνα, που διακρίνεται από το μικρό της μέγεθος και τη μοναδική της γεύση, αποτελεί ένα θρεπτικότατο και γευστικότατο έδεσμα, ψητή ή τηγανιτή, αλλά και τον ιδανικότερο ζομεζέ. Η πιο διαδεδομένη μορφή κατανάλωσης όμως είναι αυτή της παστής σαρδέλας. Τα γλυκά του κουταλιού και μαρμελάδες που παράγονται στο νησί μας. Πορτοκάλι, λεμόνι, νεράτζι, μανταρίνι, σταφύλι, κεράσι, ειδόνι, μήλο, ντοματάκι, καρπούζι, κολοκύθι, τσάγαλο είναι μερικοί μόνο από τους γλυκούς προορισμούς του κουταλιού που αξίζει κανείς να γευτεί στη Λέσβο. Τα λικέρ από ντόπιους χυμούς σε μια ατέλειωτη ποικιλία χρωμάτων και γεύσεων. Η πλατσέντα που παράγεται με συνταγή που δεν άγγιξε ο χρόνος από φύλλο που ανοίγεται με τον παραδοσιακό τρόπο, με καρύδια, σουσάμι, σιρόπι και μπαχαρικά. Παραμαστάνουν δυνατά το παραδοσιακό νηφιάτικο γλυκό της Λέσβου,
με βάση το ομό μύδαλο, την ακατέργαστη ζάχαρη και το αφότυρο. Υλικό κάστανο γιάσου. Υλικά: 1,5 κιλό κάστανα, 1,5 κιλό ζάχαρη, 4 ποτήρια νερό, λίγο αλάτι, 1,5 κουταλιά σούπας χυμό λεμονιού. Αφού καθαρίσουμε τα κάστανα, τα βάζουμε να βράσουν. Αφαιρούμε την εσωτερική φλούδα και στη συνέχεια φτιάχνουμε το σιρόπι, βάζοντας να βράσει η ζάχαρη με το νερό. Ρίχνουμε μέσα στα κάστανα και τα αφήνουμε να ξεκουραστούν μέσα στο σιρόπι όλο το βράδυ. Την επόμενη μέρα τα βάζουμε να βράσουν για περίπου 5 λεπτά. Στη βορειοδυτική πλευρά του νησιού, στη μαγευτική και κοσμοπολίτικη Πέτρα, βρίσκεται η εκκλησία της Παναγίας Γλυκοφιλούσας, χτισμένη πάνω σε βράχο που έχουν λεξευτεί στη βορεινή του πλευρά 114 σκαλοπάτια που οδηγούν στην εκκλησία. Η εξαίρετη οχυρή του θέση οθεί στην αναζήτηση της κτήσης του την περίοδο των συχνών πειρατικών επιδρομών της ιστεροβυζαντινής περίοδου. Η περίοπτη εκκλησία είναι τρίκλητη, βασιλική με νάρθηκα. Στο εσωτερικό της σώζονται σπάνιες βυζαντινές εικόνες και ένας εξαιρετικής αισθητικής ξυλόγλυπτος επισκοπικός θρόνος. Στην ίδια θέση πιθανολογείται ότι υπήρχε μικρότερος ναός από το 15ο αιώνα. Στη θέση του χτίστηκε το 17ο μεγαλύτερη εκκλησία με κελιά. Η ανακαίνιση του ναού στη μορφή που παρουσιάζεται σήμερα έγινε με σουταϊκό φυρμάνι το 1840 από τον κατεγόμενο από την ανεμότια πρωτομάστορα Στρατή Καρέκο. Αποτελεί σημαντικό προσκύνημα του νησιού και τόπο έλξης επισκεπτών κατά την ακολουθία της Μεγάλης Παρασκευής και της πληροφοράς του Πιταφείου. Γύρω στο 10ο με 11ο αιώνα, στην τοποθεσία Λεσβάδος κοντά στο Μανταμάδο, υπήρχε μια αρχαία πολιτεία, ο Στένακας, και όχι πολύ μακριά της ένα μοναστήρι των ταξιαρχών που η ίδρυσή του χάνεται στα βάθη των αιώνων. Πέρασαν αιώνες. Το μοναστήρι ρυπώθηκε από τις αλλεπάλληλες επιδρομές των Αγαρινών. Το 18ο αιώνα, ο μικρός παλαιός ναός αντικαταστάθηκε με ένα νέο και μεγαλύτερο. Με η ανάγλυφη θαυματουργή εικόνα του Αρχαγγέλου διασώθηκε ως τις μέρες μας, όπως ακριβώς τη φιλοτέχνησε ο Δόκιμος Γαβρίλ. Διατηρεί την πρώτη ζωντάνια της και παραμένει άφθορη από τον χρόνο και από τους ασπασμούς χιλιάδων προσκυνητών. Στο μέτωπο και στα μάγουλά του, οι πιστοί κολλάνε μεταλλικά νομίσματα που αφήνουν σημάδια στο πρόσωπό του, αλλά γρήγορα εξαλείφονται. Κάθε τόσο, τα μάτια του Αρχαγγέλου βουρκώνουν και οι χριστιανοί σκουπίζουν με μπαμπάκι τα δάκρυά του. Το ίδιο κάνουν με τον υδρότα όταν συμβαίνει το πρόσωπό του να υδρώνει. Συγκλονιστικά θαύματα επιτελεί η χάρη του σε όσους προστρέχουν με πίστη κοντά του. Αλλά και το χτίσιμο του νέου ναού του άρχισε και τελείωσε με θαύμα. Η επιτροπή που συγκροτήθηκε για την ανέγερσή του αποφάσισε να το χτίσει λίγο μακρύτερα από το μοναστήρι.